Διαπραγματευόμαστε σήμερα ένα θέμα ιδιαίτερα ξεχωριστό, κοινωνικά ευαίσθητο, πολιτικά σύνθετο και επιχειρησιακά επίσης εξαιρετικά δύσκολο σε ό,τι αφορά τη διαχείρισή του. Είναι να κάνουμε δύο πράγματα. Το ένα είναι η αποτροπή, κατά το δυνατόν να είμαστε παρόντες στα σημεία που υπάρχει μαζική προσέλευση νέων και να αποτρέψουμε οποιαδήποτε εκδήλωση βίας. Και δεύτερον, να διαμορφώσουμε μηχανισμούς έγκαιρης ειδοποίησης, καταγγελίας και πληροφόρησης των αρχών, έτσι ώστε όλοι μαζί να συνεργαστούμε και να αντιμετωπίσουμε ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί όλους. Θεωρώ ότι πρέπει να ανοίξουμε το θέμα, να μιλήσουμε ειλικρινά, να μην κρύψουμε τίποτα κάτω από το τραπέζι. Είμαστε μαζί σας και θα συνεχίσουμε να κάνουμε μια αγωνιώδη προσπάθεια, συστηματική προσπάθεια να στηρίξουμε εσάς και τα παιδιά σας.